Έχοντας καταλήξει το τελικό σχέδιο, θα πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε το χρώμα των τοίχων. Ο χρόνος που έχουμε στη διάθεσή μας για την επιλογή εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το ρυθμό ολοκλήρωσης των εργασιών. Για να αλλάξουμε το χρώμα ενός τοίχου, θα επικεντρωθούμε στην κάτωψη. Θα επιλέξουμε τον τοίχο και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Στο παράθυρο τροποποίηση τοίχων μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα της αριστερής πλευράς και το χρώμα της δεξιάς πλευράς. Για να επιλέξουμε τη σωστή πλευρά θα μας βοηθήσει η κάτωψη. Επιλέγοντας ένα τοίχο θα δούμε δύο χαρακτηριστικά βέλη. Τα βέλη αυτά υποδεικνύουν τη φορά δημιουργίας του τοίχου. Στο παράδειγμά μας, η αριστερή πλευρά του τοίχου δείχνει προς τον περιβάλλοντα χώρο, ενώ η δεξιά πλευρά του τοίχου προς το εσωτερικό του σπιτιού. Για να αλλάξουμε το χρώμα του εξωτερικού τοίχου, στην περιοχή αριστερή πλευρά θα πατήσουμε στο κουμπί χρώμα. Το Sweet Home 3D μας επιτρέπει να επιλέξουμε το χρώμα με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Για παράδειγμα, επιλέγοντας την καρτέλα RGB, μπορούμε να επιλέξουμε το χρώμα χρησιμοποιώντας την κόκκινη, την πράσινη και την μπλε τιμή του χρώματος. Μπορούμε να επιλέξουμε το χρώμα που επιθυμούμε κάνοντας κλικ στην παλέτα. Μετά την επιλογή του χρώματος θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Στη θέαση από ψηλά θα δούμε το αποτέλεσμα των επιλογών μας. Αυτή η αυθαίρετη επιλογή χρώματος από τις παλέτες του Sweet Home 3D δημιουργεί ένα αίσθημα αμφιβολίας. Υπάρχει το χρώμα που επέλεξα στην αγορά? Ας δούμε πώς το διαδίκτυο μπορεί να μας βοηθήσει στην επιλογή μας. Ανοίγοντας ένα φιλομετρητή, θα αναζητήσουμε το χρωματολόγιο γνωστών εταιριών. Θα ξεκινήσουμε για παράδειγμα πληκτρολογώντας Vivechrome χρωματολόγιο. Θα ανοίξουμε μια νέα καρτέλα και θα αναζητήσουμε το χρωματολόγιο της Craft. Σε μια άλλη καρτέλα, το χρωματολόγιο της Sizomat. Επιλέγοντας σε κάθε αναζήτηση το πρώτο αποτέλεσμα, θα ανοίξουμε το χρωματολόγιο των εταιριών. Στην ιστοσελίδα της Sizomat θα επιλέξουμε την υπερσύνδεση Premium Βεντάλια χρωμάτων. Στη βεντάλια χρωμάτων μπορούμε να επιλέξουμε μια απόχρωση ή μπορούμε να δούμε τα υπόλοιπα χρώματα χρησιμοποιώντας τη ροδέλα του ποντικού. Στην ιστοσελίδα της Craft θα επιλέξουμε μια συλλογή, για παράδειγμα Colors of Greece. Στην ιστοσελίδα της Vivechrome θα επιλέξουμε τη βασική απόχρωση, στη λίστα επιλογών χώρος, εξωτερική χώρη, στην επιφάνεια, τύχη και στο φινίρισμα All. Μετά τις επιλογές μας θα δούμε τις δημοφιλείς αποχρώσεις. Θα κάνουμε κλικ σε μια απόχρωση. Για να επιλέξουμε την απόχρωση θα εκτελέσουμε τα ακόλουθα βήματα. Στη γραμμή ενεργών εφαρμογών θα επιλέξουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Θα πατήσουμε στο κουμπί επαναφορά κάτω για να μικρύνουμε το παράθυρο. Θα προσαρμόσουμε το μέγεθος του παραθύρου. Θα εστιάσουμε στην κάτωψη του σχεδίου.
θα επιλέξουμε τον πρώτο τοίχο και κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift θα επεκτείνουμε την επιλογή στους τοίχους που επιθυμούμε. Θα δείξουμε σε ένα επιλεγμένο τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα εκτελέσουμε την εντολή τροποποίηση τοίχων. Στο παράθυρο τροποποίηση τοίχων θα πατήσουμε στο κουμπί χρώμα της αριστερής πλευράς. Θα επιλέξουμε την καρτέλα παλέτες. Θα πατήσουμε στο Select χρωμάτων και θα κάνουμε κλικ στην απόχρωση. Για να αλλάξουμε το χρώμα θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Θα πατήσουμε στο κουμπί μεγιστοποίηση. Στη θέαση από ψηλά θα δούμε τα αποτελέσματα των επιλογών μας. Στο μπάνιο μπορούμε να εντοπίσουμε ένα σφάλμα. Καθώς ο τοίχος που χωρίζει το μπάνιο από το υπόλοιπο σπίτι είναι ενιαίος, βάψαμε και τον εσωτερικό τοίχο του μπάνιου. Εάν θέλουμε να χρωματίσουμε τα δωμάτια μας με διαφορετικά χρώματα, θα πρέπει να κάνουμε διαχωρισμό των τοίχων. Θα εστιάσουμε στην κάτωψη του σχεδίου. Θα επιλέξουμε τον τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα εκτελέσουμε την εντολή διαχωρισμός τοίχου. Παρατηρούμε ότι ο τοίχος χωρίστηκε στη μέση. Παρατηρούμε επίσης ότι το χώρισμα βρίσκεται ακριβώς στη μεσοτυχία. Με ανάλογο τρόπο θα χωρίσουμε και τον απέναντι τοίχο. Θα επιλέξουμε τον τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού θα επιλέξουμε διαχωρισμός τοίχου. Παρατηρούμε ότι το χώρισμα βρίσκεται ακριβώς στη μεσοτυχία. Ας δούμε πώς θα εκτελέσουμε το διαχωρισμό στον πάνω τοίχο. Θα επιλέξουμε τον τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Θα επιλέξουμε διαχωρισμός τοίχου. Θα μετακινήσουμε το χώρισμα στη μεσοτυχία. Θα επιλέξουμε το υπόλοιπο του τοίχου και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα εκτελέσουμε την εντολή διαχωρισμός τοίχου. Θα μετακινήσουμε το χώρισμα στη μεσοτυχία. Για να αλλάξουμε το χρώμα του ενιαίου χώρου, πρώτα θα πρέπει να επιλέξουμε το χρώμα. Στη γραμμή ενεργών εφαρμογών θα πατήσουμε στο φιλομετρητή. Στην κορυφή της σελίδας της Vivechrome θα επιλέξουμε τη βασική απόχρωση. Στο κέντρο της σελίδας θα επιλέξουμε την απόχρωση που επιθυμούμε. Στην περιοχή ενεργών εφαρμογών θα επιλέξουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Θα επιλέξουμε τον πρώτο τοίχο του ενιαίου χώρου. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift θα επεκτείνουμε την επιλογή και στους υπόλοιπους τοίχους. Θα πατήσουμε στο κουμπί επαναφορά κάτω. Θα δείξουμε σε έναν επιλεγμένο τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Θα εκτελέσουμε την εντολή τροποποίηση τοίχων. Αυτή τη φορά στη δεξιά πλευρά θα πατήσουμε στο κουμπί χρώμα.
Θα επιλέξουμε την καρτέλα παλέτες και θα επιλέξουμε το Select χρωμάτων. Θα κάνουμε κλικ στην απόχρωση. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Θα πατήσουμε στο κουμπί μεγιστοποίηση και στην τρισδιάστατη προβολή θα κάνουμε δεξί κλικ και θα επιλέξουμε εικονική επίσκεψη. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι κατά λάθος βάψαμε τη δεξιά πλευρά του τοίχου ενώ έπρεπε να βάψουμε την αριστερή και θα παρατηρήσουμε μια ατέλεια στη γωνία του τοίχου. Ας δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε τα σφάλματα. Στην κάτωψη θα διπλοπατήσουμε στον τοίχο του σαλονιού. Θα πατήσουμε στο κουμπί χρώμα της αριστερής πλευράς. Στα πρόσφατα χρώματα θα κάνουμε κλικ στο πρώτο χρώμα. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Για να διορθώσουμε την ατέλεια στη γωνία του τοίχου θα επιλέξουμε τον έναν τοίχο κάνοντας κλικ σε αυτόν. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift θα επιλέξουμε και τον άλλον τοίχο. Θα κάνουμε δεξί κλικ σε έναν επιλεγμένο τοίχο. Στο μενού που εμφανίζεται θα επιλέξουμε συνένωση τοίχων. Θα δούμε τα αποτελέσματα των αλλαγών μας στην τρισδιάστατη προβολή. Για να αλλάξουμε το χρώμα της οροφής θα πρέπει να αλλάξουμε το χρώμα του δωματίου. Θα διπλοπατήσουμε αριστερό κλικ πάνω στο δωμάτιο. Στο παράθυρο τροποποίηση δωματίων και στην περιοχή οροφή θα πατήσουμε στο κουμπί χρώμα. Θα επιλέξουμε το λευκό χρώμα και θα πατήσουμε εντάξει. Στην τρισδιάστατη προβολή θα κάνουμε δεξί κλικ και θα επιλέξουμε θέαση από ψηλά. Γύρω από το σπίτι υπάρχει ένας φράχτης. Αυτόν τον φράχτη θα πρέπει να τον επενδύσουμε με πέτρα. Στο διαδίκτυο θα αναζητήσουμε μια υφή πέτρας. Θα εισάγουμε το κριτήριο αναζήτησης Stone Texture Seamless. Θα επιλέξουμε το κουμπί εικόνες. Θα πατήσουμε στην εικόνα που επιθυμούμε. Θα δείξουμε στην εικόνα και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα επιλέξουμε άνοιγμα εικόνας σε νέα καρτέλα. Το κλειδί για την επιλογή της εικόνας ήταν ο όρος Seamless. Οι εικόνες Seamless μπορούν να δημιουργήσουν παραθέσεις χωρίς γραφές. Αν δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο της εικόνας, μπορούμε να το τοποθετήσουμε δεξιά, πάνω ή κάτω χωρίς να εμφανίζονται γραφές. Για να αποθηκεύσουμε την εικόνα θα πατήσουμε δεξί κλικ. Θα εκτελέσουμε την εντολή αποθήκευση εικόνας ως. Στην επιφάνεια εργασίας έχουμε δημιουργήσει ένα φάκελο που αποθηκεύουμε τα σχέδιά μας. Θα διπλοπατήσουμε στο φάκελο Sweet Home 3D, θα ανοίξουμε το φάκελο εικόνες και θα ονομάσουμε την εικόνα επένδυση. Θα πατήσουμε στο κουμπί αποθήκευση. Θα επιλέξουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Διπλοπατώντας το φράχτη, θα παρατηρήσουμε στο παράθυρο τροποποίηση τοίχων ότι το ύψος του τοίχου είναι 1 μέτρο.
Θα επιλέξουμε όλες τις πλευρές του φράχτη. Θα επιλέξουμε τον πρώτο τοίχο και κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift θα επεκτείνουμε την επιλογή και στους υπόλοιπους τοίχους. Θα δείξουμε σε έναν επιλεγμένο τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού θα εκτελέσουμε την εντολή Τροποποίηση τοίχων. Αυτή τη φορά στην αριστερή πλευρά θα πατήσουμε στο κουμπί Υφή. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εισαγωγή. Στο παράθυρο που εμφανίζεται θα πατήσουμε στο κουμπί Επιλογή εικόνας. Στο φάκελο του Sweet Home 3D θα αναζητήσουμε την εικόνα. Θα επιλέξουμε την εικόνα και θα πατήσουμε στο κουμπί Άνοιγμα. Μετά την επιλογή της εικόνας θα πατήσουμε στο κουμπί Συνέχεια. Θα ορίσουμε ως ύψος το 1 μέτρο, όσο είναι και το ύψος του φράχτη. Θα πατήσουμε στο κουμπί Τέλος. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει και ξανά στο κουμπί Εντάξει. Θα δείξουμε ξανά σε έναν επιλεγμένο τοίχο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Θα εκτελέσουμε την εντολή Τροποποίηση τοίχων. Αυτή τη φορά θα επιλέξουμε την υφή της δεξιάς πλευράς. Θα πατήσουμε στο κουμπί Υφή. Έχοντας εισάγει ήδη την εικόνα, θα αναζητήσουμε την εικόνα στη λίστα. Θα επιλέξουμε την εικόνα και θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι η τρισδιάστατη προβολή, τόσο η θέαση από ψηλά, όσο και η εικονική επίσκεψη δεν διευκολύνουν την επιλογή των χρωμάτων. Θα δούμε σε επόμενο μάθημα πώς μπορούμε να δημιουργούμε ρεαλιστικές απεικονίσεις των σχεδίων που δημιουργούμε. Στις απεικονίσεις αυτές θα μπορέσουμε να δούμε ποια είναι η επίδραση του φωτισμού και της σκίασης στο χρώμα των τοίχων. Θα πρέπει επίσης να έχουμε υπόψη μας ότι το χρώμα των τοίχων θα πρέπει να εξεταστεί σε συνδυασμό με το χρώμα των πλακιδίων που θα επιλέξουμε και το χρώμα της κουζίνας.